των επιτελούντων την Αγία Νεωτήν ταύτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την κόμην ταύτη και πάσαν πόλην και χώραν από οργής λοιμού, λοιμούσισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιων ευμενή και διάλεκτων γενέστε των αγαθών και φυλάτων. Επιδεόμεθα υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπίς παύλος των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακράν, και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα ύπτες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συγκινός Επισκόπου Τριμηθούντος Διονυσίου Αιγίνης Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως Λουκάκη Επισκόπου Σιβερουπόλεως και Κριμαίας των Θαυματουργών των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου Δημητρίου του Μυροβλήτου Θεοδόρου του Θεοδόρου Στρατιλάτου Μινάτου Θαυματουργού των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους Ελευθερίου και Αλκίσων Μητροπολίτων Νικοπόλεως του Ομολογητού. Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσοντας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Πριν το μαρτυρητικό τέλος, πριν ο ίδιος γίνει ολοκάρπωμα θυσίας στην αγάπη του Θεού. Και αφού συνεχίζει την επιστολή και λέει ότι περιήλθε θα προέρχονται είτε από τους ίδιους εξιδίων πόρων, είτε από τα βακούφικα, όπως χαρακτηριστικά ονομάζει, από πόρους δηλαδή της Εκκλησίας. Και κλείνει αυτή η επιστολή. Είμαι και εγώ χρεός της και παρακαλώ τον Κύριο τον ευλογούντα να ευλογήσει και την χώρα σας και το σχολείο και τα παιδιά σας και να σας αξιώσει να ζήσετε και εδώ καλά και θεάριστα και να σας βάλει στον παράδεισο, να χαίρεστε και να εφραίνεστε, να δοξάζετε την Αγία Τριάδα. Νιώθει χρεός της, νιώθει υπόχρεος. Αγγελίου το λόγο διέσπηρα, κόλμα έδοξε Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος και μην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Και εσύ πέφτος άνθρωπος ημών ανοίγουμε Θεό και παγέ.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών και Χρυσοστόμου. Της πολλά έτη δέσποτα. Πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θόλωσαν και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατού. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφαιρωτών του Αγίου Ναού του και των δούλων αυτούν, των επιτελούντων την Ιερά Λιτάνευσιν ταύτη. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Kyrie eleison. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έρθει φημάξια αυτούς διακάλυψη και φιλανθρωπία πάντοτε νικιάει και εις τους αιώνας των αιώνων.